Την καλησπέρα μου σε όλους παιδιά, καλό μεσημέρι. Εχθές το βράδυ κάναμε μια εκπομπή η οποία πραγματικά έκανε θράψη και νομίζω πως έχει αφήσει σε πάρα πολύ κόσμο τρομερά συναισθήματα. Αυτό νομίζω πως μπορώ ήδη να το διαπιστώσω από τα σχόλια που μου γράφουν οι φίλοι στην ζωντανή συζήτηση. Εύχομαι και πάλι καλό μεσημέρι σε όλους. Επαναλαμβάνω πως η χθεσινή εκπομπή, καλησπέρα σε όλους στο live chat. Επαναλαμβάνω πως η χθεσινή εκπομπή ήταν μακράν μία από τις καλύτερες, αν και ο αλγόριθμος έκανε πάλι τα δικά του και δεν μας προώθησε όπως έπρεπε να μας προωθήσει. Πάρα πολλοί χριστιανοί φυσικά πρόλαβαν και κάναν dislike, οπότε καταλαβαίνετε ότι ο αλγόριθμος πάντα αυτά τα βίντεο τα στέλνει λίγο πιο πίσω. Για να καταλάβετε πόσο πολύ έχουν μανία μαζί μου οι χριστιανοί και πόσο πολύ με παρακολουθούν και με ακολουθούν, stalking λέγεται αυτό στα αγγλικά. Δείτε λίγο κάτι. Μόλις τώρα ανέβασα την σημερινή εκπομπή. Δεν έχει μισή ώρα που την έχω ετοιμάσει. Και δείτε λιγάκι αυτό. Λοιπόν, αυτό εδώ για να καταλάβετε τι είναι, είναι το preview της εκπομπής. Δηλαδή εγώ όταν ετοιμάζω μια εκπομπή και είμαι στο YouTube Studio, έχω όλες τις επερχόμενες εκπομπές που έχω σχεδιάσει. Δείτε λίγο τέρμα πάνω δεξιά. Ήδη έχουν μπει 2, 3, δεν ξέρω πόσοι είναι και έχουν πατήσει ήδη το κουμπάκι του dislike γιατί δεν θέλουν με τίποτα να καταργήσει ο θετικός την κόλαση. Εχθές, όπως ξέρετε όλοι, κατάφερα να πείσω πάρα πολύ κόσμο, πάνω από το 93% του κόσμου που χθες με παρακολούθησε, έχει ψηφίσει like, έχει κάνει δηλαδή like στην εκπομπή, παρά το γεγονός ότι πάρα πολλοί άνθρωποι που με είδαν, είτε με είδαν πρώτη φορά, είτε δεν με ξέρουν ποιος είμαι και δεν ξέρουν και τι αντιπροσωπεύω, καθώς έχω απενεργοποιήσει εντελώς τα σχόλια και θα τα ανοίξω τέλη Γενάρη για τους δικούς μου λόγους που σας έχω γράψει όλους φυσικά στην κοινότητα της θετικής ντοπαμίνης. Φυσικά, όσοι με βλέπετε πρώτη φορά, αν θέλετε, κάνετε εγγραφή, καθώς μιλάμε για ένα από τα καλύτερα και θετικότερα κανάλια του ελληνικού διαδικτύου μακράν και φυσικά αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο από τον κόσμο που το παρακολουθεί, καθώς οι άνθρωποι που έχουν επιλέξει να κάνουν εγγραφή είναι πάρα πολύ θετικοί και πάρα πολύ σωστοί κατά τη δική μου τη γνώμη. Λοιπόν, 94,4%. Αυτό να φανταστείτε, το βγάζω σε λιγάκι παιδιά, να μην σας κουράζει, αυτό πριν λίγο ήταν 90%, που σημαίνει ότι δεν είχαν προλάβει να ψηφίσουν θετικά κάποια άτομα και έτσι έπεσε αναγκαστικά το ποσοστό της εκπομπής. Πόσος με ενδιαφέρει. Λοιπόν, δεν πειράζει. Θέλω με την ευκαιρία σήμερα που θα κάνουμε αυτό το βίντεο για τον ανύπαρκτο διάβολο σατανά Εωσφόρο, θέλω να διαβάσω σε λιγάκι κάποια σχόλια τα οποία με έχουν στείλει στο Facebook, στο Messenger και είναι πραγματικά καταπληκτικά. Εν τω μεταξύ ήθελα να διαβάσω ένα σχόλιο που με έγραψε λίγο πιο πάνω η Ευθυμία Κρεμίζει ή Κρεμιζή. Να με διορθώσει η Ευθυμία. Όλα τα βίντεο φοβερά, αλλά το χθεσινό βόμβα στα θεμέλια. Αναφέρεται στο βίντεο που έκανα για τον Ιησού ότι είναι ξεκάθαρη αντιγραφή του Απόλλωνα. Θα ήθελα επίσης να πω ένα πάρα πολύ μεγάλο μπράβο στον κόσμο που παρακολούθησε χθες την εκπομπή, διότι ήταν 1 ώρα και 10 λεπτά. Την έχουν παρακολουθήσει μέσο όρο πάνω από 21 λεπτά. Νομίζω πως αυτή πρέπει να ήταν και η τελευταία ενημέρωση που είχα. Θα το δω τώρα αμέσως να το τσεκάρω, θα σας πω. Τα like έχουν πέσει, είναι στο 91,9% και η αλληλεπίδραση του κοινού είναι 20 λεπτά και 18 δευτερόλεπτα, που σημαίνει ότι ο κόσμος από τα 70 λεπτά επιλέγει να παρακολουθήσει μόλις τα 20. Τα υπόλοιπα τα 50 που είναι τίνκα στα επιχειρήματα, δυστυχώς τα πετάει στα σκουπίδια. Τι να κάνουμε. Έτσι είναι οι άνθρωποι που δεν θέλουν να μάθουν την αλήθεια. Εν τω μεταξύ, όπως σας έχω πει και σε άλλες μου εκπομπές, εγώ μπορεί να είμαι YouTuber, αλλά και εγώ επίσης παρακολουθώ YouTube και το έχω πει χιλιάδες φορές ότι αν καθίσω να δω μια εκπομπή, θα την παρακολουθήσω ηθελημένα, ολόκληρη, για να μπορέσω να βγάλω τα δικά μου συμπεράσματα. Και πάρα πολλές φορές φυσικά αυτό με έχει βοηθήσει, γιατί ενώ στην αρχή σχημάτιζα θετική άποψη ή αρνητική για ένα βίντεο, ανάλογα, στο τέλος το βίντεο ερχότανε τούμπα. Λοιπόν, ακούστε τώρα, έχω βάλει σήμερα μια δημοσκόπηση. Ποιος φοβάται τον διαβολάκο? Υπάρχει ένα 3% που έχει, μάλλον μια ψήφος είναι,
ένας είσαι να ξέρεις, γιατί τόσο είναι το ποσοστό. Ένας ψήφισε οι Έλληνες ειδωλολάτρες. 1%. Θα σου απαντήσω αμέσως. 35% ψήφισε χριστιανοί, 38% ψήφισε δεν φοβάμαι τίποτα και κανέναν, μπράβο παιδιά, και ένα 20, 23, 24% ψήφισε δεν υπάρχει διάβολος ή σατανάς. Φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, οι τελευταίες τρεις απαντήσεις πάνω κάτω κινούνται στο ίδιο πλαίσιο. Με τις τελευταίες δύο, δεν φοβάμαι τίποτα και κανέναν και δεν υπάρχει διάβολος ή σατανάς, να είναι φυσικά οι πιο επικρατέστερες, καθώς μιλάμε για το 51% περίπου και παραπάνω, συγγνώμη, 60% σχεδόν των ψήφων που λένε πως όχι. Τώρα, δεν πειράζει που διαφωνείς για το αν ήταν ο Ιησούς ανύπαρκτος Ηλία Divine Impress. Εγώ ξεκάθαρα το λέω ότι δεν υπάρχει Ιησούς. Δεν υπήρχε, δεν υπάρχει και δεν θα υπάρξει ποτέ. Λοιπόν, δεν θα το σχολιάσουμε περαιτέρω. Τώρα, να σας πω για ποιο λόγο αποφάσισα να βγάλω τα σχόλια από τα βίντεο. Πριν πάμε στο θέμα του διαβόλου, του σατανά και όλα αυτά. Αποφάσισα να το κάνω αυτό γιατί κάποιοι ξεφύγανε πάρα πολύ άσχημα. Γράψανε κάποιες απειλές. Εμένα προσωπικά δεν μου αρέσουν οι απειλές. Αν έχεις κάτι να το πεις, έλα να μου το πεις από κοντά. Εντάξει, δεν μου αρέσουν τώρα οι απειλές από το διαδίκτυο και πίσω από το πληκτρολόγιο και δεν ξέρω καν πώς φαίνεσαι και πώς μοιάζεις κατά καημένε. Οπότε δεν γουστάρω τις απειλές. Για τον λόγο αυτό λοιπόν αποφάσισα μέχρι τέλη Γενάρη να κλείσουν τα σχόλια, να δω λιγάκι πώς θα κινηθεί το κοινό, το YouTube, όταν δεν υπάρχουν καθόλου μα καθόλου σχόλια. Επίσης, σας ενημερώνω ότι θα υπάρχουν ζωντανοί σχολιασμοί στα live, αλλά μετά, όπως σας είπα, θα απενεργοποιούνται. Τώρα, πάμε στο θέμα μας. Γιατί δεν υπάρχει διάβολος? Καταρχάς, είναι μια άκρος γελία υπόθεση, καθώς οι χριστιανοί πιστεύουν ότι υπάρχει ο διάβολος. Εν τω μεταξύ, είναι ηλίου φαϊνότερο ότι πρόκειται για εφεύρημα μεταχριστιανικό και η ερώτηση είναι, ο διάβολος τι έκανε πριν τον Χριστό? Πριν τον Ιησού Χριστό τι έκανε ο διάβολος? Κοιμότανε ή αναγκάστηκε να τον πλάσει, να το δημιουργήσει ο Θεός μόλις ακριβώς έστειλε και τον γιο του στη γη? Λοιπόν, δεν πειράζει Βασίλη, πάρε εσύ τώρα αγώνι μου το πόδι σου από εδώ πέρα. Δεν χρειάζεται να σχολιάζεις, είσαι λέει με το 12ο εσύ, γι' αυτό τα λες αυτά. Λοιπόν, τράβα σπίτι τώρα αγοράκι μου, δεν θα ξαναγράψεις σχόλιο στο κανάλι. Τόσο γρήγορα, τόσο απλά καθαρίζουμε εδώ μέσα με τον κόσμο ο οποίος γράφει τέτοια σχόλια. Το έχω πει πάρα πολλές φορές, όποιος δεν με γουστάρει δεν θα με παρακολουθεί. Ξέρετε παιδιά όλοι τη φάτσα μου. Εντάξει, πλέον τη βάζω και στα πιο πολλά εξώφυλλα. Μην μπαίνεις στον πειρασμό να πατήσεις το κουμπί. Έτσι, μην μπαίνεις στον πειρασμό να πατήσεις το κουμπί. Άστο, δεν χρειάζεται. Εγώ ασχολούμαι με τα δικά μου. Πάνε να ακούσεις τις ψαλμοδίες της εκκλησίας, αγόρι μου, καλά είναι εκεί που είναι. Εντάξει, δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Ωραία, λοιπόν. Τώρα, σας έλεγα ότι όλο αυτό είναι λίγο φανταστικό με τον διάβολο. Πώς είναι δυνατόν να μην υπήρχε προ Χριστού? Έτσι, και ξαφνικά να τον έχουν πλάσει, γιατί υπήρξαν διάφορες ανάγκες να τρομοκρατήσουν τον κόσμο. Ωραία. Και θα σας διαβάσω τώρα αμέσως ένα σχόλιο, το οποίο μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Πήρα τρομερή αγάπη και τρομερό θάρρος θα έλεγα από το σχόλιο αυτής της κοπέλας. Λοιπόν, μου έστειλε στο Facebook, λέγεται Μαρία, δεν θα διαβάσω φυσικά το επώνυμό της, και θα ήθελα να καταλάβετε τι καλό κάνει αυτή η εκπομπή σε πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι παρακολουθούν αυτή την εκπομπή και έχουν αφυπνιστεί, έχουν ξυπνήσει, και όπως εμένα κάποιοι με ξεφόβησαν, προσέξτε, όπως εμένα, να σε καλά για το καλό στο σχόλιο, να σε καλά ο Greek Ψήρους, έτσι λέγεται. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και σε όλους παιδιά στο live chat, στην ζωντανή μας συζήτηση. Επαναλαμβάνω ένα σχόλιο το οποίο μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, μου άρεσε πάρα πολύ, και όπως εμένα κάποιοι με αφύπνισαν και με ξύπνησαν και μου καθάρισαν αυτό που έλεγα χθες, την εθαλομύχλη από τον εγκέφαλο, και με έκαναν καλά, έτσι ακριβώς ξυπνάω και εγώ τώρα κάποιους ανθρώπους, έστω και λίγους, δεν πειράζει, είναι μερικές χιλιάδες, δεν μας πειράζει καθόλου.
Λοιπόν, ακούστε λίγο τι μου γράφει. Γιάννη, επειδή δεν έχω λογαριασμό Google, ώστε να σου γράψω σχόλιο στο YouTube, ήθελα απλά να σου πω μπράβο για αυτό που κάνεις. Δεν μπορείς να φανταστείς πώς με βοήθησες σε αυτή τη φάση που περνάω, της θρησκευτικής αναζήτησης και του διαβάσματος της βίβλου, να βγω από τον φόβο και τον τρόμο της κολάσεως που ζούσα τις τελευταίες εβδομάδες. Είχα παραλύσει από φόβο και από τον τρόπο ζωής που θα έπρεπε να κάνω από εδώ και πέρα. Παρένθεση, βίο αβίωτο δηλαδή, ένα μεγάλο όχι στη ζωή, όπως λέει και ο Νίτσε για τον χριστιανισμό, κλείνει παρένθεση, ώστε να μην καίγομαι αιώνια στην κόλαση. Και άντε πες τη γλίτωνα εγώ με πολλή θυσία και αφοσίωση. Οι αγαπημένοι μου που δεν πιστεύουν. Λοιπόν, τρέλα μιλάμε. Πέρασα μεγάλη κρίση και έψαχνα απεγνωσμένα κάτι κάποιον να μου αποδομήσει αυτό το αλάνθαστο και θεόπνευστο, σε εισαγωγικά αλάνθαστο και θεόπνευστο της βίβλου που ισχυρίζονται οι χριστιανοί. Εν τω μεταξύ αυτό το αλάνθαστο, παιδιά, πόσες φορές το έχουμε κάνει, πόσες φορές το έχουμε γκρεμίσει. Αν ήταν αυτός ο λόγος του Θεού, την κάτσαμε όλοι μας. Περιττό να σου πω ότι δεν έβρισκα σχεδόν τίποτα μέχρι που έπεσα στο κανάλι σου και είδα κάμποσα βίντεο. Με έσωσες, ανασένω ξανά. Οπότε το δεύτερο που ήθελα να σου πω είναι ένα μεγάλο ευχαριστώ, για να ξέρεις ότι η δουλειά σου και αυτό που κάνεις δεν περνάνε απαρατήρητα και δεν είναι ισμάτιν. Για να μην μακρηγορήσω κι άλλο, μην δίνεις σημασία στους haters. Haters είναι αυτοί που μισούν κάποιον και το κάνουν σχεδόν κατ' επάγγελμα. Μπορούμε να το πούμε και αυτό. Σίγουρα υπάρχουν πολλοί που σε παρακολουθούν αθόρυβα και τους βοηθάς όπως και εμένα, αλλά δεν έχουν λογαριασμό. Sorry για τη φωνή, παιδιά, είναι από χθες το βράδυ, έτσι. Μίλησα 1 ώρα και 10 λεπτά. Keep up the good work είναι μια φράση που την είναι πάρα πολύ στα αγγλικά. Συνέχισε την καλή δουλειά και φυσικά έχει και συνέχεια. Να δω λίγο αν υπάρχει κάποιο σχόλιο. Εγώ έχω μια διαφορετική προσέγγιση για το όλο θέμα, ναι μεν αλλά. Δεν πειράζει. Ο καθένας όπως το κρίνει. Λοιπόν, και συνεχίζει η Μαρία και λέει: και ένα σχόλιο για όσους δηλώνουν Ελληνοορθόδοξοι. Ελληνισμός και χριστιανισμός, γράφει η Μαρία, είναι έννοιες αντίθετες. Προσέξτε. Ένα αριστεύειν και υπήροχον έμενε άλλον. Κλείνει παρέθεση. Είναι ομιλικές φράσεις. Δεν ταιριάζει με το χριστιανικό. Η φιλοπρωτεία και η φιλοδοξία είναι μεγάλη αμαρτία και πρώτος στον παράδεισο θα μπει ο πιο ταπεινός. Ωραία. Τα δύο αυτά, να είστε καλά, παιδιά. Να είστε καλά. Βλέπω καρδούλες να πετάνε και εκατοστάρια για όλα αυτά. Να είστε καλά. Λοιπόν, έναν αυτό. Όχι λεφτά, εκατοστάρια. Σύμβολα. Λοιπόν, και που έμεινα, ούτε το γυράσκο αΐ διδασκόμενος, αρχαίο ελληνικό, με το χριστιανικό, οι κοσμικές γνώσεις είναι αλυσίδες. Διαβάζω μόνο θρησκευτικά βιβλία. Δεν πήγαινα φροντιστήριο Κυριακή, γιατί εκείνη την ώρα είχε εκκλησία και είναι δυνατόν να είναι το πανεπιστήμιο πάνω από τον Θεό. Αυτά τώρα είναι σχόλια. Καλησπέρα σε όλους τους φίλους που με χαιρετούν στην ζωντανή συζήτηση. Γεια σας, παιδιά. Καλησπέρα. Που ακούω από χριστιανούς και παπάδες. Ολοκληρώνει. Εντάξει, σχετικά με την προηγούμενη φράση. Να δούμε, ακούστε τώρα τι λέει η Μαρία. Ακούστε τι λέει, πανέξυπνη. Να δούμε αν θα ήθελαν να τους τύχει να πάνε σε νοσοκομείο Κυριακή, προφανώς πρωί, σφαδάζοντας από τον πόνο, συμπληρώνω, και να μην είναι κανένας, γιατί είναι όλη η εκκλησία και εννοείται και γιατροί. Παρένθεση, όπως πρέπει και είναι το χριστιανικό άλλωστε. Όλη η εκκλησία την Κυριακή. Και όταν γυρίσει ο γιατρός, να είναι ο πιο ταπεινός της σειράς του και αυτός που ξόδευε το χρόνο του διαβάζοντας θρησκευτικά βιβλία. Τελίτσα. Αλλά τι λέω, αυτοί έχουν τα θαύματα, δεν χρειάζονται ιατρικές
και επιστήμες. Δεν είναι πολύ αστείο και γελίο όταν πηγαίνουμε στα νοσοκομεία και βλέπουμε εκεί αυτούς τους ανθρώπους που μας λένε δώσε λεφτά, κάνε τάματα, κάνε το ένα, κάνε το άλλο και ο Θεός θα σε βοηθήσει? Δεν είναι πάρα πολύ αστείο ότι αυτοί που είναι πρώτοι εξάλλου αν ο Θεός, ας πούμε, δίνει σειρά σε κάποιον, λοιπόν, αυτοί την παίρνουν πρώτοι. Οι παπάδες, οι ιερείς, οι μητροπολίτες, οι δεσποτάδες, όλοι αυτοί. Τι γίνεται όμως, ρε φίλε? Γιατί με το που παθαίνουν κάτι κατευθείαν τρέχουν στα νοσοκομεία? Έτσι. Λοιπόν, πάρα πολύ παράξενο. Δεν είναι παράξενο? Εμένα τουλάχιστον μου φαίνεται πάρα πολύ, λοιπόν, περίεργα όλα αυτά. Λοιπόν, και φυσικά απαντάω εγώ στη Μαρία. Γεια σου Μαρία μου, με συγκίνησες. Όσα έγραψες θα τα ανεβάσω όλα σε εκπομπή. Εν τω μεταξύ, είπα θα τα ανεβάσω, λέω κάποια στιγμή. Όπως έχω υποσχεθεί και σε έναν ακόμα φίλο, ο οποίος μου έχει βγάλει ένα βίντεο καταπληκτικό, φωτογραφία βασικά είναι, καταπληκτικό, από την Κύπρο με UFO. Δεν σε έχω ξεχάσει, να ξέρεις, σας θυμάμαι όλους. Και εκείνο θα το ανεβάσω. Λοιπόν, όσα έγραψες θα τα ανεβάσω όλα σε εκπομπή. Δεν ξέρεις πόση χαρά μου έδωσες με αυτά που διάβασα, τις είπα. Και εν τω μεταξύ δεν άντεξα, να σας πω την αλήθεια, να περιμένω. Ήδη το ανέβασα το σχόλιο της, το οποίο άποψή μου είναι ένα από τα καλύτερα που έχω πάρει μέχρι σήμερα στο κανάλι. Θα ήθελα επίσης να σας πω ότι παρόμοια τέτοια σχόλια, και σταματάμε το κινητό, παρόμοια τέτοια σχόλια μου έχουν στείλει και άλλοι άνθρωποι στο κανάλι και μου έχουν δώσει συγχαρητήρια ότι στην ουσία τους έχω βοηθήσει να φύγουν από τον φόβο, από την τρομοφοβία, τρομολαγνία, και να φύγουν από αυτό το τρυπάκι ότι ξέρεις κάτι ρε παιδί μου, κάτι μέσα μου λέγει ότι δεν είναι δυνατόν ο Θεός εδώ και 2.000 χρόνια να έχει κάνει μια θρησκεία. Ο Θεός, αν όντως και καλά ο Θεός, έτσι, ήθελε να κάνει κάτι, λογικά θα μας μιλούσε κάθε μέρα, έτσι. Πώς είναι οι θεοί των Σουμέριων, οι Ανουνάκοι, θα ήταν εδώ κάθε μέρα, θα μας είχαν κάθε μέρα με νομοθεσίες, με νόμους, θα μας μίλαγαν συνέχεια, εντάξει. Και φυσικά το κυριότερο, από πάντα. Δεν γίνεται δηλαδή κάποιες φορές να υπάρχει θεότητα και κάποιες φορές να μην υπάρχει. Δεν γίνεται αυτό. Αυτό με ξεπερνάει. Λοιπόν, για να δω λίγο αν υπάρχει κάποιο σχόλιο. Είδα το χθεσινό live και μου φάνηκαν απολύτως λογικά όσα είπες. Λεωνίκος, απλώς σκέφτομαι το στεφάνι του Ιησού, η ρόμπα και τα λοιπά. Το στεφάνι και η ρόμπα είναι όλα, να ξέρεις, συμβολικά. Άστο αυτό. Φτάνουμε πίσω μέχρι τους Βαβυλώνιους και τους Σουμέριους. Ειδικά το χρώμα το βυσσινή. Και όλα τα θαύματα που λένε. Γι' αυτό υπάρχει κάποια εξήγηση? Ποια είναι τα θαύματα, ποιος τα γράφει αυτά? Αυτά τα γράφουν οι Ευαγγελιστές. Εν τω μεταξύ, ερώτηση. Πώς λέει ο Γκουνσότο, πώς γίνεται το? Με τον Πάτρικ έχουμε βρεθεί τον Γκουνσότο. Είναι πολύ καλό παιδί ο Πάτρικ. Άστο. Λοιπόν, πώς γίνεται να ξέρουν τους διαλόγους οι Ευαγγελιστές, οι οποίοι διάλογοι έγιναν πριν από 120 χρόνια? Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί μου τηλεθεατές, έχει κάποιος για αυτήν την ερώτηση κάποια απάντηση? Πώς γίνεται? Εγώ νομίζω ότι μας δουλεύουν ψιλογαζί. Πώς γίνεται τώρα ο άλλος να γράφει άκουσα και άκουσα από αυτόν και εγώ τα άκουσα από εκείνον, ο οποίος τα μετέφερε στον Πέτρο και ο Πέτρος τα άκουσε και τα είδε και τα έκανε? Πώς ξέρουν τους ακριβείς διαλόγους 100 και 120 χρόνια μετά? Εδώ τώρα και πόσο μάλλον από τα εβραϊκά στα ελληνικά, γιατί μίλαγαν αραμαϊκά αυτοί. Δηλαδή ο μεταφραστής πρέπει να κάνει φοβερή δουλειά. Αφήστε που έχουν κάνει χιλιάδες λάθη. Λοιπόν, πώς γίνεται αυτό? Εδώ τώρα λες κάτι στον διπλανό σου, στο γείτονά σου, και αύριο έχει πει αύριο. Του λες εσύ, ρε, εγώ αυτό δεν το είπα. Δεν το είπα έτσι. Αλλιώς το κατάλαβες εσύ. Πώς είναι δυνατόν, ρε φίλε, 120 χρόνια μετά να τα έχουν μεταφέρει όλα τέλεια? Λοιπόν, ξεκάθαρα, μέσω της φαντασίας, φίλοι μου.
Λοιπόν, Χρύσα Καμένου. Γεια σου Γιάννη, φοβερές όλες τις εκπομπές. Ευχαριστώ που μπήκε στη ζωή μας. Όλες τις εκπομπές τις βλέπω μέχρι το τέλος. Ευχαριστούμε για όσα μας μαθαίνεις. Να είσαι καλά. Και εγώ ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, Χρύσα. Τυφλός. Είναι nickname. Πολύ δυνατά παραδείγματα, αλλά ακόμα δεν ξέρω, κάτι με βασανίζει. Δεν πειράζει. Δες και άλλες εκπομπές, θα σου περάσει. Λοιπόν, μην αγχώνεσαι. Για να δω κάτι άλλο, να δω αν έχει κάτι άλλο. Αυτά. Καλησπέρα και σε όλους τους υπόλοιπους. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε τι λέει η Wikipedia. Με την ονομασία διάβολος της Σατανάς, Σεϊτάν στα τουρκικά, ονομάζουμε τον αρχηγό των πονηρών πνευμάτων του κόσμου, της αμαρτίας και του κάτω κόσμου. Η μορφή του συνήθως εμφανίζεται στον Χριστιανισμό, το Ισλάμ και τον Ιουδαϊσμό και άλλες θρησκείες, έτσι ώστε να προξενήσει κακούς ανθρώπους. Ο διάβολος πριν εκδιωχθεί ήταν ο Αρχάγγελος Σαμαήλ. Λοιπόν, Ιουδαϊσμός. Ο εβραϊκός όρος Σατάν είναι ουσιαστικό και όχι όνομα. Όχι όνομα. Άρα δεν αναφέρεται σε κάποιον συγκεκριμένο κακό. Προερχόμενο από ρήμα που σημαίνει εμποδίζω ή είμαι αντίθετος. Και όσοι πούνε ότι η Wikipedia δεν τα λέει καλά. Εδώ τα λέει μια χαρά. Εδώ τα λέει μια χαρά. Κυριολεκτικά μεταφράζεται ως ο κατήγορος ή ο αντίπαλος και στην Παλαιά Διαθήκη εμφανίζεται τις περισσότερες φορές με το άρθρο του Χα-Σατάν. Εντάξει, Χα-Σατάν. Στην Παλαιά Διαθήκη πότε χρησιμοποιείται για κάποιον άνθρωπο, Σαμουήλ 29:4, και πότε για έναν άγγελο του Θεού, π.χ. στο βιβλίο του Ιώβ 1 και 2. Και φυσικά μετά βλέπουμε ότι αυτό όλο αλλάζει. Άλλες ονομασίες του διαβόλου, εναλλακτικές ονομασίες είναι ο έξω από εδώ, ο πονηρός, ο Βεεζεβούλ, ο Μεφιστοφελής, έχει και άλλες φυσικά, έτσι. Ο Λούσιφερ, ο Ιωσφόρος που σημαίνει ο φέρον το φως. Μην μπείτε στη διαδικασία, παιδιά, να το αναλύσουμε σήμερα τι σημαίνει Ιωσφόρος. Ξέρω ότι θα μου γράψετε. Θα τα πούμε όλα στο μέλλον. Εντάξει, όλα στο μέλλον. Δεν χρειάζεται να τα αναλύσουμε σήμερα. Δεν είναι ο σκοπός του βίντεο αυτός. Εγώ το μόνο που ήθελα να σας πω ήταν ότι όσοι από εσάς έχετε λογική, και μπορώ να πω ακόμα λογική, γιατί προσπάθησε το σύστημα να σας την αφαιρέσει, να μην την έχετε τη λογική. Λοιπόν, θα ήθελα να σας πω ότι ξεκάθαρα πράγματα δεν χρειάζεται να φοβόμαστε τίποτα. Διότι αν ήθελε ο ίδιος ο δημιουργός, ο ίδιος ο Θεός να έρθει εδώ τώρα, χθες, σήμερα, αύριο και να μας μιλήσει, να μας πει, να μας κάνει το οτιδήποτε, δεν θα περίμενε ούτε τον Μωάμεθ να έρθει το 600, ούτε τον Ιησού να έρθει, που δεν ήρθε ποτέ φυσικά, το έχω αποδείξει, είναι φανταστικό πρόσωπο, fairy tale είναι, εντάξει, και αντιγραφή φυσικά όλων των θεών, Δία, Ερμή, Απόλλωνα, Διόνυσου, ξεκάθαρα, και του Μήθρα. Λοιπόν, άρα όταν δεν υπάρχουν όλα αυτά, όταν δεν υπάρχουν Ναζαρέτ, και ξέρετε ποιο είναι το πιο κορυφαίο, δηλαδή αυτό, έχω κάτσει και έχω αφιερώσει ολόκληρες χιλιάδες ώρες, έτσι, να κάτσω να διαβάσω να δω τι γίνεται. Οι χριστιανοί, επειδή δεν καταλάβαιναν καλά τα εβραϊκά και τα μετάφρασαν λάθος, και έπρεπε σώνει και καλά να έρθει ένας Μεσσίας ο οποίος θα γεννηθεί ως Ναζωραίος, αυτοί νόμιζαν ότι η λέξη Ναζωραίος είναι μια πόλη. Oh my god. Houston, we have a problem. Oh my god. Oh. We did a mess, λένε οι Αμερικανοί, έτσι. Τα κάναμε θάλασσα. Λοιπόν, για ποιο λόγο, αγαπητοί μου τηλεθεατές, τα κάνανε θάλασσα? Γιατί η Παλαιά Διαθήκη δεν έλεγε για κάποια τοποθεσία η οποία θα λεγότανε Ναζωρέτ, Ναζιρέτ ή Νάζαρετ. Και έτσι κάπως αναγκάστηκαν να τη δημιουργήσουν μετά από 400 χρόνια και 500 ίσως. Μόνο και μόνο για να βγει η προφητεία. Διότι υπήρχε η προφητεία ότι θα έρθει ένας Μεσσίας, ο οποίος Μεσσίας, προσέξτε τώρα ποια είναι η φάση, ο οποίος Μεσσίας θα ήταν Ναζωραίος. Ναζωραίος. Θα ήταν και ένας Γιάρης και ωραίος. Ναζωραίος.
Ναζωραίος στα εβραϊκά, ωραία, είναι ο φύλακας, είναι ο φρουρός, αλλά είναι και ο αφιερωμένος στο Θεό. Εντάξει, κάνουμε χαβαλέ, αλλά μοιράζουμε και τη γνώση παράλληλα και την πληροφορία, γιατί εγώ σας έχω πει ότι είμαι ένας YouTuber ο οποίος μοιράζω γνώση, αλλά κάνω και το κοινό μου να αισθάνεται ευχάριστα, να αισθάνεται όμορφα και να διασκεδάζει και να μην στεναχωριέται. Να σε καλά. Μαντό Βουγάδη, συγχαρητήρια για το χθεσινό το βίντεο. Να σε καλά. Όπως σας είπα, πάρα πολλοί κόσμος, παιδιά, εντυπωσιάστηκε με το χθεσινό το βίντεο, το οποίο επαναλαμβάνω, όσοι δεν το έχετε δει, να το δείτε επειγόντως. Επαναλαμβάνω λοιπόν ότι παρεξήγησαν την φράση στην Παλαιά Διαθήκη ότι θα έρθει ένας Μεσσίας ο οποίος θα είναι Ναζωραίος, δηλαδή φρουρός, φύλακας, αφιερωμένος στο Θεό, αφιερωμένος δηλαδή στον ιερό σκοπό της απελευθέρωσης του Ισραήλ από τον ρωμαϊκό ζυγό, και τελικά τα κάνανε τόσο πατάτα, τόσο θάλασσα οι μεταφραστές. Δεν μπορώ να... Δεν γίνεται να μην γελάς με τέτοια λάθη, τέτοια θεϊκά λάθη, ατοπήματα που κάναν αυτοί οι άνθρωποι που είχαν απευθείας Wi-Fi σύνδεση, μάλλον με Ethernet μιλούσαν απευθείας με τον θείο διάκοσμο. Δεν μπορείς να συγχωρήσεις τέτοια λάθη. Και αν είσαι σαν και εμένα άνθρωπος που δεν συγχωρεί εύκολα, γιατί εγώ δεν συγχωρώ εύκολα, ξέρετε, για να γίνεις αρχικά άπιστος και άθρησκος, αγνωστικιστής, άθεος, πες το πως θέλεις, για να αγαπήσεις την ηλική ζωή σου πρώτα απ' όλα, πρέπει να το έχεις αποφασίσει. Πρέπει ο χαρακτήρας σου να έχει στηθεί, να πεις όχι σε όλα αυτά που σου λένε κάποιοι. Να λες εγώ θα ζήσω όπως εγώ γουστάρω τη ζωή μου, όχι όπως μου λες εσύ. Λοιπόν, και είναι εντυπωσιακό ότι ενώ κάποιος τους λέει ρε Σίμαν, ρε εσύ brother, ρε εσύ bro, ρε εσύ καρδές, πώς τα λένε τώρα εκεί πέρα έξω πλέον οι Έλληνες. Λοιπόν, σου λέει ο άλλος, ρε φίλε, εδώ υπάρχει ένα λάθος το οποίο εμένα με έκανε κατευθείαν, γεια σου Φίλιππε, με έκανε κατευθείαν να καταλάβω πως κάτι δεν πάει καθόλου καλά. Εσύ γιατί συνεχίζεις και επιμένεις ότι αυτό είναι έτσι? Μήπως φοβάσαι? Φοβάσαι. Εννοείται πως φοβάσαι. Φυσικά και φοβάσαι. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Φοβάσαι. Πρέπει λοιπόν να ξεφοβηθείς. Πρέπει να φύγει από πάνω σου η τρομοφοβία που σου έχουν επιβάλει από μικρή ηλικία κάποιοι. Εντάξει, σχετικά με τον διάβολο, τον σατανά. Εγώ γιατί δεν το βλέπω? Εγώ δεν τον βλέπω, παιδιά. Δεν με πειράζει, δεν τον πειράζω. Έτσι. Δεν τον πειράζω, δεν με πειράζει, είμαστε μια χαρά. Τίποτα. Έχει πάρει τις αποστάσεις του, δεν με ακουμπάει, τίποτα. Γιατί λοιπόν συμβαίνει αυτό? Γιατί πολύ απλά δεν πιστεύω ότι υπάρχει μια τέτοια οντότητα. Και όταν δεν πιστεύεις κάτι, λύνεις τα δεσμά σου με τον εγκέφαλο. Δηλαδή, οτιδήποτε ήταν μέσα στον εγκέφαλό σου βαλμένο από κάποιον άλλον, βαλτό, το πετάς. Άρα πρέπει πρώτα να είσαι σαν άνθρωπος ικανός να κάνεις βήματα μπροστά, να ξεφοβηθείς και να σταματήσεις να φοβάσαι και τον διάβολο και τους ιερωμένους και την κοινωνία και τα αφεντικά σου και τους προσταμένους σου και τους γονείς σου, και να σηκώνεις κεφάλι εκεί που πρέπει και να υπερασπίζεσαι τον εαυτό σου, ωραία, και να υπερασπίζεσαι το δίκαιο σου κυρίως και να μην τους φοβάσαι, ωραία. Τώρα, από εκεί και πέρα, όλα τα υπόλοιπα είναι καθαρά υπερφυσικά φαινόμενα, τα οποία έχουν σχέση με τις νοητικές δυνάμεις του εγκεφάλου. Έχουν τύχει και σε μένα πάρα πολλά πράγματα που ο άλλος θα τα βάφτιζε θαύματα, αλλά εγώ δεν τα βαφτίζω θαύματα. Εγώ λέω έτυχε να γίνει, επειδή ήμουν στη ροή, επειδή είναι ο εγκέφαλός μου, επειδή είναι το πνεύμα μου, η ψυχή μου, δεν ξέρω τι είναι. Ό,τι και να είναι πάντως, θέλω ο κόσμος να καταλάβει ότι δεν γίνεται να φοβάσαι κάτι το οποίο δεν υπάρχει και το οποίο φυσικά, όπως σας είπα και στην αρχή της σημερινής εκπομπής, δημιουργήθηκε τώρα, έχει λίγα χρόνια. Άρα
οι αρχαίοι, τους αρχαίους Έλληνες δεν τους πείραζε ο Διαβολάκος? Δεν τους ενοχλούσε? Τους Μάγιας, τους Ίνκας, τους Κινέζους, τους Σουμέριους, όλους αυτούς, τους Αιγύπτιους, τους λαούς αυτούς. Αυτοί είχαν καλούς και κακούς θεούς, εντάξει, αλλά ήταν άλλο πράγμα αυτό. Δεν ήταν η πρώιμη μορφή του διαβόλου και του σατανά, όπως θέλουν να μας πούνε, αντιμαχόμενες θεότητες στην ουσία. Εντάξει, άρα ακόμα και το γνωστό πήγε στον Άδη, πάλι δεν στέκεται, γιατί οι Εβραίοι είχαν την Σεόλ. Εντάξει, ο εβραϊκός Άδης, τα τάρταρα που είχαν οι αρχαίοι, στα εβραϊκά είναι Σεόλ. Και ξαφνικά όμως τι βλέπουμε, παιδιά? Βλέπουμε ότι ενώ κηρύττει ο Ιησούς και καλά μία νέα θρησκεία, αναγκάζεται να χρησιμοποιήσει τον αρχαιοελληνικό Άδη ως δυνάμει κόλαση. Στέκεται? Τι πιστεύετε? Όχι φυσικά. Δεν στέκεται. Ούτε καν χρησιμοποίησε την εβραϊκή λέξη Σεόλ. Αναγκάστηκε ως Άδης. Για να καταργήσει, λέει, και καλά τον Άδη. Ωραία. Και επίσης, ακόμα και έτσι να ήτανε, που δεν έγινε ποτέ αυτό, θα έπρεπε όλοι οι αναστημένοι να είναι τριγύρω μας. Πόσους έχετε δει εσείς? Κανέναν. Μπράβο. Άρα λοιπόν κάτι δεν έχει πάει καθόλου μα καθόλου καλά με αυτήν την θρησκεία. Ωραία. Λοιπόν, η Ευαγγελία Χριστοπούλου Αμανατίδου με ρώτησε, δεν είσαι Ορθόδοξος? Όχι φυσικά, δεν είμαι Ορθόδοξος. Εννοείται πως δεν είμαι Ορθόδοξος. Τώρα το μάθες. 3 χρόνια, τουλάχιστον 3 χρόνια το ξέρει ο κόσμος. Αν και εγώ έχει πιο πολλά χρόνια που δεν είμαι Ορθόδοξος. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε τη δημοσκόπηση της σημερινής ημέρας. Πώς τα πήγαμε? Ποιος φοβάται τον διάβολο? 8% οι Έλληνες ειδωλάτρες. Ξεκολλήστε. Έχετε κάψει φλάντζα. Από πού και ως πού? 8%. Έτσι. Χεστήκανε οι Έλληνες για τον διάβολο και για την κόλαση των χριστιανών. Χεστήκανε. Δεν μας νοιάζει. Ωραία. Αυτά, το 8% αυτό που φοβάται, την έβαλα αυτή την ερώτηση εγώ επίτηδες. Γιατί είμαι πιο έξυπνος από εσάς. Γιατί ήξερα ότι αυτοί που θα απαντήσουν οι Έλληνες ειδωλάτρες είναι το ποσοστό των ατόμων στο κανάλι οι οποίοι δεν με γουστάρουν αλλά με παρακολουθούν. Βγήκατε λοιπόν στη φόρα. Λοιπόν, καταλάβατε? Τόσο απλά είναι τα πράγματα. Αυτοί λοιπόν που ψήφισαν οι Έλληνες ειδωλάτρες, λοιπόν, θα ήθελα να τους πω ότι οι αρχαίοι Έλληνες και εμείς φυσικά οι σημερινοί απόγονοι τους, να ξέρετε, η γνώμη που έχουμε για τον Διαβολάκο, να με ακούσει 1000 χρόνια. Η Ευαγγελία μου γράφει δεν σε ακούω, δρόμο. Απόκρυψη χρήστη από το κανάλι και παίρνεις δρόμο. Χέστηκα. Λοιπόν, μιας και μιλάω για τουαλέτες. Καλή ώρα τώρα. Λοιπόν, έλεγα ότι οι αρχαίοι Έλληνες τον διάβολο πηγαίνουν τουαλέτα, εντάξει, κάνουν την ανάγκη τους και παίρνουν και σκουπίζονται. Αυτή είναι η γνώμη που θα είχαν οι αρχαίοι Έλληνες αν μπορούσαν να μιλήσουν για τον διάβολο σήμερα. Επειδή όμως τους φάγανε τους αρχαίους Έλληνες και επειδή υπάρχουν στοιχεία που δεν θέλω ακόμα να πω, δεν τους φάγανε μόνο μια φορά τους αρχαίους Έλληνες, τους φάγανε και δεύτερη φορά. Θα έχουμε να πούμε πάρα πολλά στο μέλλον. Κρατηθείτε. Έχω να σας πω τρομερές αποκαλύψεις στο μέλλον, οπότε κάντε εγγραφή. Λοιπόν, έτσι που λες, αγαπητή μου Ευαγγελία. Άρα λοιπόν που δεν θα με ακούσεις εσύ, πρώτον θα χάσεις εσύ, δεύτερον, εντάξει, στα κακαλά μου, αν δεν παρακολουθήσεις, τι είχαμε, τι χάσαμε. Λοιπόν, ποσός με ενδιαφέρεις. Λοιπόν, ο Τόμι μπήκε από την Αλβανία. Καλησπέρα φίλε. Γεια σου Τόμι. Ο Δημήτρης ο Χατζάκης από το Ανόβερο. Γεια σου Δημήτρη μου. Εύχομαι να είσαι καλά. Λοιπόν, Θεόδωρος από Αυστραλία. Θεογγέλτης λέει πως μας λένε η ψυχή είναι άειλος. Τότε τι θα καίγεται στην κόλαση? Καλή ερώτηση. Τι θα καίγεται στην κόλαση? Αφού η ψυχή είναι άειλη. Το σώμα θα ξαναενσαρκωθεί, θα επαναυλοποιηθεί και θα καίγεται αιωνίως. Μπούρδες. Αυτά βλακίες. Και μία ακόμα
έτσι τοποθέτηση θα ήθελα να κάνω, γιατί εγώ όπως και εσείς, για να είστε εδώ τώρα όσοι είσαστε, δεν ξέρω πόσοι παρακολουθούν το βίντεο, για να είστε εδώ πέρα όλοι εσείς τώρα που βλέπετε την εκπομπή αυτή, προφανώς έχετε σκεφτεί και έχετε αναρωτηθεί τα ίδια πράγματα με μένα, έτσι. Πού θα πάω όταν θα πεθάνω, πώς γεννήθηκα, εντάξει, για ποιο λόγο υπάρχω, ποιος είναι ο σκοπός μου εδώ πέρα. Όλα αυτά τα σκέφτομαι από 3 χρόνια εγώ, 4-5, και όπως φαντάζομαι και οι περισσότεροι οι οποίοι μπαίνουν σήμερα, γεια σου Πάρη. Λοιπόν, δεν υπάρχουν Άγιοι, όχι Παρτιζάν. Όχι, Πατριζάν είναι. Πατριζάν. Όχι, δεν υπάρχουν Άγιοι. Λοιπόν. Ο Δημήτρης λέει καλά Χριστούγεννα. Ναι. Εγώ δεν είμαι από αυτούς πάντως, παιδιά, να ξέρετε, που λένε καλά Χριστούγεννα, καλά Ηλιούγεννα, όλα αυτά, ή χρόνια πολλά. Εγώ ένα χρόνια πολλά λέω και το λέω μέσα από την καρδιά μου. Όταν δηλαδή κάποιος θα έρθει και θα μου πει καλά Χριστούγεννα, εγώ θα του πω χρόνια πολλά. Εντάξει, δεν μπορώ να πω τίποτα, αλλά θα πω χρόνια πολλά. Και στο Πάσχα ακόμα, επειδή τους σέβομαι, πάλι θα πω χρόνια πολλά. Δείτε, εντάξει, ωραία. Σέβομαι αυτό που εσύ στο μυαλό σου έχεις πλάσει για τον χριστιανισμό. Αυτό που δεν σέβομαι όμως καθόλου, είναι το τι έχουν κάνει, οι χριστιανοί στους Έλληνες. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω πώς δεν έχουν διαβάσει πουθενά για τις σφαγές των Ελλήνων από αυτούς που δια της βίας έγιναν χριστιανοί, λέει ο Αλέξανδρος Σαχινίδης. Ρωτάει λοιπόν ο Αλέξανδρος, δεν έχουν διαβάσει τίποτα. Εν τω μεταξύ, Αλέξανδρε μου, καλησπέρα στον Αλέξανδρο Σαχινίδη, καλησπέρα και πάλι έτσι σε όλους όσοι μπαίνουν. Τώρα βλέπω ότι το live chat παίρνει φωτιά, έχει πάρα πολύ κόσμο. Αλέξανδρε, να σου πω λίγο κάτι. Μία, αν θες, τοποθέτηση, η οποία είναι να είστε καλά για τις καρδιές. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, δεν πειράζει αν είμαι λάθος, Πατριζάν. Αφού είμαι λάθος, έφυγες. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, έλεγα, μάλλον βασικά προσπάθησα να τοποθετηθώ. Υπάρχουν τόσα πολλά πλέον site, τα οποία αποδεικνύουν και μιλάνε, ωραία, και στο Facebook και στο YouTube για τον χριστιανισμό και για τις όλες πράξεις που έχουν κάνει εις βάρος των Ελλήνων. Και μου προκαλεί πολύ μεγάλη εντύπωση το γεγονός ότι οι χριστιανοί έχουν φτιάξει ένα κουκούλι τριγύρω τους. Το έχω αναλύσει αυτό το κουκούλι, έτσι, παιδιά, σε άλλες εκπομπές. Είναι ένα κουκούλι δισεκατομμυρίων. Λοιπόν, ένα κουκούλι δισεκατομμυρίων, το οποίο δεν μπορείς με τίποτα να το διασπάσεις. Έχουν πάρα πολύ χρήμα το οποίο τρέχει και τροφοδοτεί αυτήν την θρησκεία. Οπότε είναι πάρα πολύ δύσκολο οποιοσδήποτε, έτσι, να σπάσει αυτό το ψέμα. Υπάρχουν βέβαια πάρα πολλοί, επαναλαμβάνω, που κάνουν συνεχώς αναρτήσεις και προσπαθούν να ανοίξουν τα μάτια του κόσμου. Έλαντε όμως, Αλέξανδρε, που για κάποιον λόγο που δεν μπορώ να καταλάβω, τους τα πετάνε στη μούρη τους μπροστά. Τις βρισιές τους, τις καταστροφές τους, όλα αυτά. Λοιπόν, κι όμως συνεχίζουν να μην τα πιστεύουν. Ενώ είναι μπροστά στα μάτια τους, παιδιά. Είναι, δηλαδή τώρα να μπω μέσα, ωραία. Στην ιστοσελίδα, ας πούμε στο Facebook, ο λαός που δεν γνωρίζει την ιστορία του, δεν έχει μέλλον, ο Ζήνωνας ανεβάζει συνεχώς, κάθε μέρα υλικό, και αυτό το υλικό κοινοποιείται από πάρα πολύ κόσμο πανελλαδικά. Πώς λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι δεν ξυπνάνε, θα μου πείτε? Πρώτον, δεν θέλουνε. Δεύτερον, φοβούνται. Τρίτον, είναι το οικονομικό στη μέση. Είτε έχουν άμεση είτε έχουν έμμεση σχέση με την εκκλησία ή τις εκκλησίες. Άλλοι τις χτίζουν, άλλοι κάνουν ανακαινήσεις,
Άλλοι πουλάνε κεριά, άλλοι κάνουν catering, άλλοι φαγητά, άλλοι δομικά υλικά, άλλοι γυρίζουν ταινίες, άλλοι γράφουν βιβλία. Καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για μια άκρος κερδοφόρα επιχείρηση? Ωραία, το καταλαβαίνετε. Εγώ από την άλλη είμαι ένας φτωχός απλός άνθρωπος. Όσους και να έχω στο κανάλι, αν εσείς δεν κοινοποιήσετε από στόμα σε στόμα το βίντεο και από Viber σε Viber και από Facebook Messenger σε Facebook Messenger, δεν θα γίνει τίποτα. Και ξέρετε γιατί? Θα σας πω κάτι και για το Facebook που είναι πάρα πολύ βλακώδες που έχει κάνει. Το Facebook, οτιδήποτε κοινοποιείς από το YouTube, να το ξέρετε, τζάμπα το κοινοποιείς. Δυστυχώς παιδιά, τζάμπα το κοινοποιείτε στην σελίδα σας. Και το έχετε προσέξει, φαντάζομαι ότι δεν σας κάνει ποτέ κανένας like όταν ανεβάζετε κάτι δικό μου, έτσι? Για ποιο λόγο? Ή δεν έχει να κάνει με μένα, έχει να κάνει με το YouTube. Ό,τι θέλετε να κοινοποιήσετε παιδιά και κυρίες και κύριοι, να το κοινοποιείτε προσωπικά μέσω Gmail, Viber ή Messenger. Όχι κοινοποίηση στο προφίλ σας. Δεν υπάρχει περίπτωση να το σμπρώξει στον αιώνα τον άπαντα. Ποτέ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Επαναλαμβάνω, επειδή η εκπομπή είναι ζωντανή και μου το γράφει και όλα ελληνικά, έτσι είναι. Δεν το βλέπει κανείς. Δεν είναι επειδή δεν θέλουν να το δούνε, είναι επειδή τα έχουν σπάσει η Facebook με το YouTube. Και τώρα όσοι είστε ζωντανά, πόσοι είστε, 100, 200, 300, 400, πείτε το και στους υπόλοιπους να το ξέρουν ότι 188 μου βγάζει τώρα, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια αυτό. Λοιπόν, όσοι είστε τώρα μέσα, πείτε και στους υπόλοιπους φίλους σας, γνωστούς σας, όταν θέλουν να κάνουν κοινοποιήσεις τα βίντεο μου και άλλα βίντεο, να μην τα κάνουν στο προφίλ τους. Τζάμπα τα κάνετε, ο αλγόριθμος παιδιά δυστυχώς δεν τα προωθεί. Δεν τα προωθεί. Θέλεις, στείλε με στο Signal, τι έχει ο άλλος? WhatsApp έχει ο άλλος, έχει Viber, έχει Telegram, δεν ξέρω πώς λέγονται αυτές όλες παιδιά οι εφαρμογές. Να τα στέλνετε ιδιωτικά, είναι σίγουρο ότι θα το διαβάζουν. Μου το γράφει και η Γεωργία και εγώ το παρατήρησα. Θυμάμαι, ήταν μια εποχή που ανέβαζα το παραμικρό με σύνδεσμο YouTube στο Facebook και έπαιρνε παιδιά, τι να σας πω, 250-400 like και 120 κοινοποιήσεις. Πριν τα σπάσουνε Google, YouTube με τη Facebook, τον Zuckerberg. Τώρα έχω παρατηρήσει ότι δεν συμβαίνει καθόλου πλέον αυτό. Καθόλου. Και η Μαρία μου γράφει, κατάλαβα, θα το κοινοποιήσω αλλιώς. Ακριβώς γιατί η χθεσινή εκπομπή μου γράφουν πάρα πολλά άτομα ότι την έχουν κοινοποιήσει και δεν περπατάει. Να σας πω, δεν περπατάει. Έχει κάνει 5.019 προβολές. Μόλις. Και μιλάμε ότι, όχι επειδή την έκανα εγώ, είναι η καλύτερη εκπομπή για τον χριστιανισμό ως αντιγραφή της αρχαίας Ελλάδας. Ως απόδειξη της ανυπαρξίας του Ιησού, ως απόδειξη της αντιγραφής του Απόλλωνος από τον Ιησού, και δεν υπάρχει καλύτερος μάρτυρας απόδειξης από την Αποκάλυψη του Ιωάννη, που ξεκινάει με την γυναίκα η οποία γεννάει και όλοι τόσα χρόνια λέγανε ποια είναι αυτή η γυναίκα που γεννάει και την κυνηγάει ο δράκοντας και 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 ο διάβολος. Και τελικά ποια ήταν αυτή η γυναίκα? Η μαμά του Απόλλωνα. Ηλιτό. Απίστευτο. Ηλιτό. Έχουν λοιπόν καραντιγράψει την ελληνική μυθολογία, την έχουν προσαρμόσει τόσο πολύ στα μέτρα τους σε ό,τι τους συνέφερε, και ζω για τη στιγμή, ειλικρινά το λέω, με καλοσύνη το λέω, όχι με κακία, ζω για τη στιγμή που μέχρι στιγμής έχει 145 ψήφους, 7%.
Εκείνο το 7% ζω για τη στιγμή που θα γράψει 0. Όχι για να φύγουν οι χριστιανοί από το κανάλι μου, για να καταλάβουν ότι δεν υπάρχει χριστιανισμός χωρίς αντιγραφή. Δεν θα υπήρχε. Έτσι. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω για σήμερα. Κάντε εγγραφή, παιδιά, όσοι θέλετε στο κανάλι. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί τηλεθεατές, εννοείται κάντε like, γιατί το δικό σας το like είναι το πιο σημαντικό από όλα. Το πιο σημαντικό από όλα. Αν δεν κάνετε εσείς like, δεν προχωράει καμία μου εκπομπή. Το έχω πει άπειρες φορές, ότι από εσάς εξαρτάται κάθε εκπομπή που ανεβάζω. Τι λέει ο Αντώνης πριν κλείσω? Εγώ λέω, σαν Έλληνες έπρεπε να ψήνουμε ανιά το Πάσχα για την απελευθέρωση από τους Τούρκους όσα χρόνια σκλαβιάς, και όχι να ψήνουμε και να λέμε χρόνια πολλά για την απελευθέρωση των Εβραίων. Τι κάνουμε? Πόσο δίκιο έχει? Πάμε παρακάτω. Όλα ελληνικά πριν κλείσω. Μια δοκιμασμένη λύση είναι να κάνετε story τη φωτογραφία του βίντεο με τον σύνδεσμο από το Instagram. Νομίζω πως το ίδιο πρέπει να γίνεται και στο Facebook. Επαναλαμβάνω για όλους όσοι είστε τώρα μέσα, γράφει όλα ελληνικά. Μια δοκιμασμένη λύση είναι να κάνετε story τη φωτογραφία του βίντεο. Οπότε κάνετε ένα screenshot, δεν ξέρω αν γίνεται και μέσω screenshot, και το κάνετε story. Ο Θεόδωρος ο Ρίγος λέει μόλις μπήκε, θα το δει το βράδυ στη δουλειά. Δες το, Θόδωρε, και αυτό και το χθεσινό. Είναι καταπληκτικές οι εκπομπές. Άλεξ, καλό υπόλοιπο και σε σένα. Αγαπητοί μου τηλεθεατές, καλή συνέχεια σε όλους σας. Να είστε όλοι καλά. Επαναλαμβάνω, το δικό σας το like είναι που στηρίζει αυτή την εκπομπή. Τίποτα άλλο. Αυτά από μένα. Να έχετε όλοι μια όμορφη ημέρα.